Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα review. Σήμερα στα χέρια μου κρατάω το Galaxy S6. Απλό. Το S6 έρχεται unibody, ενιαίο σώμα, χωρίς αποσπόμενη μπαταρία. Γρήγορα, τα πράγματα που εξέχουν είναι η κάμερα, η οποία προεξέχει αρκετά από το κεντρικό σώμα, όπως μπορείτε να δείτε. Ακριβώς στην αριστερή μεριά, ακριβώς το ίδιο μήκος τέλος πάντων, βρίσκονται του ήχου οι χειρισμοί, με ένα πολύ ωραίο γεμάτο μεταλλικό ήχο. Από την μπροστινή μεριά έχουμε τους αισθητήρες και την κάμερα selfie και LED ειδοποίηση, το οποίο αυτή τη στιγμή δεν φαίνεται. Στην πίσω μεριά έχουμε την κάμερα 16 MP, το flash και τους καρδιακούς παλμούς. Από την κάτω μεριά έχουμε τον διαχωρισμό των κεραιών, όπως συμβαίνει με το iPhone, το οποίο ήταν μια κατάφορη αντιγραφή των iPhone, το ηχείο, μικρόφωνο, micro USB φορτιστής και τη θύρα 3,5 χιλιοστών των ακουστικών. Από την πάνω μεριά έχουμε το Ear Blaster και ένα μικρόφωνο. Το Galaxy S6 έρχεται με μια Super AMOLED οθόνη 5,1 ιντσών και τα χρώματα είναι εξαιρετικά. Με το S6 ήταν η πρώτη φορά που η Samsung προσπάθησε να κάνει κάτι με διαφορετικά υλικά πέρα του πλαστικού και τα κατάφερε μια χαρά. Το πίσω κομμάτι, όπως και το μπροστά, είναι όλα από γυαλί, ενιαίο, πολύ ωραίο στην αφή, το οποίο βέβαια αφήνει και πάρα πολλά δαχτυλικά αποτυπώματα. Όπως βλέπετε στην οθόνη που κάνω εδώ, αν και έχει προστατευτικό, αφήνει και σε αυτό πάνω δαχτυλικά αποτυπώματα. Οι γραμμές είναι μεταλλικές όλες, από τη μία άκρη στην άλλη άκρη, και θυμίζουν, είναι αλήθεια, πάρα πολύ iPhone, ειδικά αυτές οι γραμμές που διαχωρίζουν τις κεραίες κάτω και πάνω. Δίνει μια πολύ ωραία αίσθηση στο χέρι, είναι αλήθεια, και είναι κάτι το οποίο έλειπε πολύ καιρό από τα Samsung, ειδικά τα high-end κινητά της Samsung. Το UI της Samsung, το TouchWiz, παρέμεινε όπως έχει, με τα πολλά γραφικά και τις βαριές σε προγράμματα αρχικές οθόνες, μαζί με το περιοδικό τέλος πάντων, το οποίο ήταν ήδη παρόν από το S5. Αλλά όπως μπορείτε να δείτε, το κινητό κυλάει προβλημάτιστο. Πού και πού μπορεί να παρατηρηθεί κάποιο lag περιστασιακό, αλλά τίποτα το περισσότερο. Το ίδιο συμβαίνει και με το μενού, το οποίο είναι το κλασικό. Εδώ βρίσκονται οι αγγλικές ονομασίες των εφαρμογών και εδώ οι ελληνικές εφαρμογές, ας πούμε, με ελληνικό όνομα, ταξινομημένες, δεξιά και αριστερά. Πάνω έχουμε τις κλασικές ρυθμίσεις, όπου μπορούμε με την αυτόματη και τα λοιπά φωτεινότητα. Μετά είναι οι ρυθμίσεις, οι οποίες έχουν πλέον και από το S5 έχουν αυτή την καινούργια χαρακτηριστική μορφή. Πάρα πολλές ρυθμίσεις υπάρχουν πλέον, δεν είναι παλιές κλασικές των Samsung, ούτως ή άλλως μιλάμε για flagship κινητό. Πληροφορίες συσκευής 511, το κλασικό λογότυπο του Lollipop με το flappy Android κτλ. Δεν χρειάζεται να παίξουμε άλλο μαλακία, είναι αυτό. Κατάσταση κτλ. Nox, φυσικά υπάρχει Nox στα flagship και στα μεγάλα κινητά της Samsung πλέον. Οθόνη κλειδώματος κτλ. Κάτι που είχε και το S5 έχει και το S6 είναι το αποτύπωμα, δαχτυλικό αποτύπωμα. Εδώ λέει τι κάνει το δαχτυλικό αποτύπωμα, τι βοηθάει στο να χρησιμοποιήσουμε το δαχτυλικό αποτύπωμα, και λέει απλά να βάλουμε το δάχτυλό μας. Εγώ βάζω τον δεξί μου αντίχειρα
Βλέπετε και αυτό είναι πλέον σε τη Samsung, της Apple, ίδιο γραφικό, το οποίο η διαδικασία περνάει αργά. 4%, 6%. Τοποθετήστε την άκρη του διδακτύλου στο κεντρικό πλήκτρο και σηκώστε την. Αν προσθέσετε υπότιμα αντίχεια, θα τρέξει την πάνω του. Συνέχεια. Μια παρεμβολή ήταν αυτή, δεν κατάλαβα ποιο λόγο υπάρχει. 100%. Ολοκληρώθηκε. Βάλουμε 1 γράμμα, εισάγεται τουλάχιστον 1 αλφα, αυτά βέβαια θα καταργηθούν, Στη συνέχεια θα τα κάνω μόνο για η χάρη του βίντεο, για τίποτα άλλο. Ολοκληρώθηκε. Τώρα με ρωτάει οτιδήποτε για τα πάντα. Πρέπει να βάλω το δακτυλικό μου αποτύπωμα. Και άμα θέλω να το διαγράψω, κατάργηση. Ωραία. Πάμε να δοκιμάσουμε πώς δουλεύει. Κλείνουμε τη συσκευή. Αν το περάσουμε πάνω, όχι, δεν ανάβει. Με σβηστεί την οθόνη. Άμα το πατήσουμε όμως, τώρα δούλεψε. Και μάλιστα γρήγορα, αλλά δεν κάνει τίποτα. Πρέπει να το πατήσουμε για να το κάνει, μάλιστα. Και μετά μπορείτε να το καταργήσετε, να βάλετε άλλο. Νομίζω μέχρι 3 δακτυλικά αποτυπώματα δέχεται. Οπότε είναι στο χέρι σας το κινητό ουσιαστικά. Τώρα, 2-3 γρήγορα κόλπα. Ως γνωστόν, και επειδή το κινητό φυσικά δεν είναι δικό μου, υπάρχει ο μετρητής καρδιακών παλμών στην πίσω μεριά του S6, από το S5, S6 και το S7 τώρα. Ο οποίος λέει εδώ για selfie, άμα θελήσουμε να τραβήξουμε selfie γρήγορα, απλώς τοποθετούμε το δάχτυλό μας εκεί. Δηλαδή, κάπου θα είναι, δεν μπορώ να το πετύχω τώρα. Δεν έχει τραβήξει καμία φωτογραφία. Γιατί λέει ότι πρέπει να καταλάβει πρόσωπο η συσκευή. Η συσκευή αυτή τη στιγμή δεν καταλαβαίνει πρόσωπο. Τώρα καταλαβαίνει. Έτσι και έτσι καταλαβαίνει πρόσωπο. Το γυρίσουμε από την άλλη μεριά από εδώ. Πολύ ωραία. Να είδατε κάπου κούνησα το χέρι μου. Με τίποτα δεν μπορούμε να κάνουμε. Να, έπιασε μία, γιατί κατάλαβε πρόσωπο, ξανατραβάω. Απλώς δηλαδή ουσιαστικά φέρνετε το χέρι σας κοντά στον καρδιακό παλμό, στον αισθητήρα. Κοκκινίζει και τραβάει. Έχω τραβήξει 3 φωτογραφίες, αλλά πρέπει να καταλάβει πρόσωπο. Δεύτερο κόλπο είναι ένα πασίγνωστο κόλπο που κάνουν όλα τα Samsung με τον κλασικό κωδικό αστεράκι δίεση 0 αστεράκι δίεση. Είναι τεστ του κινητού, κόκκινο, πράσινο, μπλε. Receiver κτλ. Δόνηση, ξεθόριασμα κτλ. Mega Cam, το είδαμε για την κάμερα, sensor, αισθητήρες. Όλοι οι αισθητήρες, εδώ γίνεται πανικός. Επιτυχησιόμετρο, εγκύτητας, όταν πλησιάζει το χέρι μου κοντά. Βαρόμετρο, αισθητήρας φωτός, γυροσκόπιο και μαγνητικός, HRM και fingerprint test. Είναι ένας πανικός από αισθητήρες, αλίμονο. Touch, πρέπει να κάνουμε όλο αυτό το τεστ τώρα, το οποίο αναγκαστικά πρέπει να το κάνουμε γιατί αλλιώς δεν βγαίνει.
Απλώς φαίνεται το χέρι σας πάνω στη συσκευή στην οθόνη. Παίζετε λίγο με αυτό. Άμα τα πετύχατε. Πρέπει να γίνουν όλα μα όλα πράσινα. Δεν τελειώνει με τίποτα αυτό. Τελείωσε. Sleep και τα λοιπά, εντάξει, speaker, subkey, front cam, LED, κόκκινο. Το κινητό βέβαια έχει LED ειδοποίηση, έτσι, green, blue, and. 3 χρώματα έχει νομίζω μόνο, grip sensor, release, working, ear LED, κανάλια και τα λοιπά, έχει το κινητό, ρυθμίζει και air conditioning και τα λοιπά, έχει πρόγραμμα Samsung ενσωματωμένο, χαμηλή συχνότητα, sensor hub. Δεν τα ξέρω όλα αυτά, δεν πειράζει. Το κινητό έκλεισε. Πας, ωραία, εντάξει. Όλα τα περνάει, αλίμονο. Δεν γνωρίζω τι κάνει αυτό. Αυτά. Αυτό ήταν ένα βίντεο, ένα γρήγορο review του S6 και των χαρακτηριστικών του. Γεια σας.